Όλοι οι τουριστικοί οδηγοί αναφέρουν ότι τα λιμενάρια έχουν υπέροχες παραλίες και σύγχρονη τουριστική υποδομή. Εμείς όμως, με τη βοήθεια του δάσκαλου και προέδρου του Πολιτιστικού Συλλόγου Λιμεναρίων, κύριο Μινά Βλαστάρη, θα ανιχνεύσουμε τη διαδρομή στο χρόνο και στο φως. Γιατί ο χώρος που είμαστε, λίγο έξω από τα λιμενάρια, είναι πηγή έμπνευσης και ασφαλές καταφύγιο για τη σκέψη. Βρισκόμαστε στα μεταλλεία λιμεναρίων Θάσο, ένα πολύ όμορφο τόπο του νησιού, στον οποίο διαδραματίστηκε η τελευταία φάση μιας ιστορίας που ξεκινά χιλιάδες χρόνια πριν. Η γεωμεταλλευτική ιστορία του νησιού είναι σπουδαία. Η Θάσος είναι γνωστή για αυτή την ιστορία σε όλο τον κόσμο. 20.300 χρόνια πριν από σήμερα, 2 χιλιόμετρα βορειότερα, σε μια περιοχή που ονομάζεται Τζίνες, λειτουργούσε το πρώτο υπόγειο ορυχείο όχρας, κόκκινης όχρας, στην Ευρώπη. Η ανακάλυψη είναι πρόσφατη, ανακαλύφθηκε συγκεκριμένα το 1996 και αυτή η ανακάλυψη έδωσε μια καινούρια διάσταση, θα έλεγα, στην γεωμεταλλευτική ιστορία του νησιού. Εδώ, 20.000 χρόνια μετά, οι Γερμανοί, και συγκεκριμένα το 1904, έστησαν μια μονάδα επεξεργασίας μετάλλων, της γνωστής καλαμίνας για τους ανθρακορίχους ή κατά άλλους πιο επιστημονικά του αργυρούχου μόλιβδου. Εδώ λοιπόν ερχόταν τα μεταλλεύματα από τα ορυχεία που βρισκόταν στο βουνό, γινόταν η πρώτη επεξεργασία και στη συνέχεια με μαούνες κάτω από το μικρό λιμανάκι φορτώνονταν στα μεγάλα τάνκερ που ερχόταν για να πάρουν το μετάλλευμα στις χώρες της Βόρειας και της Κεντρικής Ευρώπης. Γινόταν σε αυτή εδώ την περιοχή η μεγαλύτερη φόρτωση με μαούνα, με φορτηγίδα, στη Μεσόγειο εκείνη την εποχή. Είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Εδώ η ιστορία αυτή κράτησε από το 1904 έως το 1962 με διακοπές. Οι διακοπές ήταν λόγω των πολέμων και λόγω των οικονομικών προβλημάτων στο διάστημα του Μεσοπολέμου. Αυτό που κάνει τη Θάσο μοναδικό νησί είναι τα διάφορα επίπεδα που παρουσιάζει η κάθε πόλη, χωριό, οικισμός. Όπως τα λιμενάρια, όμοια ο κάθε τόπος εισχωρεί σε τοπία και μύθους που διαφοροποιούν την πραγματικότητα, μετατρέπουν την παραίτηση σε έμπνευση και την επανάληψη σε ανατροπή. Γιατί στην ευθεία της καθημερινότητας και στο περιβάλλον μιας αποστηρωμένης ζωής συναντάς απρόσμενα τον πολιτισμό, το φως, τον κήπο των μεγάλων ονειρευτών. Εργαστήρι ή πύλη που οδηγεί στο μαγεμένο δάσος, δάσος απλό ή δάσος των αρχαίων ημερών, γλυπτής ή μύστης αρχαίων μυστηρίων, ερωτήματα αναπάντητα, γιατί όλη η Θάσος μέσα στην απλότητά της ακροβατεί σε μια αντιφατική διάσταση. Η ποταμιά υπάρχει στο μετέχμιο των διαθέσεων. Υπάρχει σε χρώματα εκτυφλωτικά και με διάθεση ανέμιλη.
Τόσο η ποταμιά όσο και η σκάλα ποταμιάς είναι ιδανικός προορισμός για διακοπές, γιατί συνδυάζει ενοικιαζόμενα δωμάτια με απέρριτη πολυτέλεια, γευστικές αποπλανήσεις, θάλασσα πλανεύτρα και, όπως όλη η Θάσος, σέβεται τον επισκέπτη και αυτό το αποδεικνύει με τιμές φιλικές. Γιατί οι επαγγελματίες της Θάσου έχουν στόχο να κερδίσουν τον επισκέπτη και να τον έχουν μαζί τους και το επόμενο καλοκαίρι. Και κρίνοντας από την τουριστική κίνηση κάθε καλοκαιριού, αυτό το έχουν πετύχει. Ο Παυσανίας, αναφερόμενος στους Ολυμπιονίκες που κέρδισαν γνήσια διάκριση, μνημονεύει τον Θάσιο Ολυμπιονίκη Θεαγέννη, που συνολικά κέρδισε 1.300 στεφάνια. Θάσιοι άντρες, όπως ο Θεαγέννης ή ο Βαγής, πόσο εμπνέουν τα νέα παιδιά και αλήθεια πώς οραματίζονται το αύριο τα παιδιά της Θάσου. Τα πράγματα είναι περισσότερο αισιόδοξα τα τελευταία χρόνια. Φαίνεται ότι αρκετά παιδιά σκέφτονται τη λύση να καθίσουν στο νησί, να ασχοληθούν. Εμείς από την πλευρά μας, σαν παιδαγωγοί στο σχολείο, προσπαθούμε να προσαρμόσουμε τη διδασκαλία μας, τη διδαχή μας, όχι τόσο στο γνωσιολογικό αυτό καθεαυτό περιεχόμενο, αλλά κυρίως να τους μεταδώσουμε, να τους μεταλαμβαδεύσουμε αξίες διαχρονικές, αξίες πολιτισμικές, αξίες φιλοσοφικές, αξίες που καθιέρωσαν, αξίες που έκαναν αυτόν τον οικισμό να μεγαλουργήσει από τόσο παλιά μέχρι σήμερα.